ρυθμούς, θα χορέψουμε σε ρυθμούς Eurovision. Θα πάμε να παρακολουθήσουμε το βίντεο κλιπ του τραγουδιού που θα εκπροσωπήσει φέτος την Αρμενία στον διαγωνισμό τραγουδιού της Eurovision. Και αμέσως μετά θα έχουμε και την ερμηνεύτρια εδώ ζωντανά στο στούντιο. Αν θέλεις, μείνε στην παρέα μας να της κάνουμε μια συνέντευξη. Ωραία, πάμε να δούμε το βίντεο κλιπ. Years ago, when I was a little child, Mama told me. Many, many years ago, when I was a little child, Mama told me you should know our world is cruel and wild, but to make your way through cold and heat, love is all that you need. I believed her every word, more than anything I heard, but I was too scared to lose my fun. I began to cry a lot, and she gave me apricots, kisses of the earth, fruits of the sun. Apricot stone hidden in my hand, given back to me from the motherland. Apricot stone, I will drop it down in the frozen ground. I'll just let it make it strong. Apricot stone hidden in my hand, given back to me from the motherland. Apricot song. Now I see the northern stars shining brightly in the storm, and I've got an avatar of my love to keep me warm. Now I'm not afraid of violent winds. They may blow, they can't win. May the winter stay away from harvest night and day. May God bless and keep my cherished fruit. Grow my tree up to the sky. Once I waved my home goodbye, I just want to go back to my roots. Apricot stone hidden in my hand, given back to me from the motherland. Apricot stone, I will drop it down in the frozen ground. I'll just let it make its round. Hidden in my hand, given back to me and from the motherland. Apricot stone, apricot stone, given back to me from the motherland. Apricot stone. Μάλιστα, πολύ ωραίο το τραγούδι. Καλημερίζουμε και καλωσορίζουμε την Εύα Ρίβα στην εκπομπή μας. Good morning and welcome. Μαζί μας θα είναι και η συνάδελφος από το ραδιόφωνο του ΡΙΚ, Νταϊάννα Πετροσιάνη, η οποία θα μας βοηθήσει στη μετάφραση. Καλώς όρισες, Νταϊάννα. Καλημέρα σου. Έχει ήδη αρχίσει η περίοδο της η Εύα στην Ευρώπη. Έχει πάει στην Ελλάδα, αν δεν κάνω λάθος, και πού αλλού? Έχει πάει στην Ελλάδα και στην Ουκρανία. Και στην Ουκρανία θα ήθελα να τη ρωτήσουμε πώς νιώθει όταν έχει κάνει ήδη την πρόθεση του τραγουδιού της. Είμαστε η τρίτη χώρα. Πώς την αντιμετωπίζει ο κόσμος, πώς δέχεται το τραγούδι, πώς νιώθει η ίδια για αυτή τη συμμετοχή? Είναι μια μοναδική εμπειρία. Как ты чувствуешь, что ты представляешь Армению и пойдешь на Евровидение? Как люди? Πάντως είναι πολύ εντυπωσιακή σαν παρουσία. Ωραίο το τραγούδι, ωραία η μουσικούλα. Αναμένουμε τη μετάφραση. Мне очень приятно, что люди полюбили мою песню, и во всех странах меня принимают с распростертыми объятиями, так сказать. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που θα εκπροσωπήσει την Αρμενία στην Eurovision και παντού ο κόσμος την υποδέχεται πολύ θερμά και τους αρέσει πάρα πολύ το τραγούδι. Όπως και στην ίδια. В Греции меня приняли очень тепло, и люди даже пели вместе со мной песню мою. Στην Ελλάδα την υποδέχθηκαν πάρα πολύ θερμά και ακόμα και τραγουδούσαν το τραγούδι μαζί της. Να πούμε λιγάκι περισσότερες πληροφορίες για το τραγούδι. Ο τίτλος είναι? Ο τίτλος είναι Apricot Stone,
που σημαίνει κουκούτσι του Βερίκοκου. Είναι συμβουλικό αυτό, έχει κάποια σχέση με τη χώρα? Έχει κάποια σχέση με την χώρα. Το Βερίκοκο συμβολίζει κατά κάποιο τρόπο την Αρμενία, επειδή το πρώτο δέντρο του Βερίκοκου βρέθηκε στην Αρμενία. Και θα βρείτε το πιο γλυκό Βερίκοκο μόνο στην Αρμενία. Το πιο γλυκό Βερίκοκο. Το πιο γλυκό Βερίκοκο. С латинского языка абрикос переводится армяньяка. Από την λατινική, αν μεταφράσουμε το apricot, αμπρικός, σημαίνει Αρμενία. Αρμενιακά. Το Βερίκοκο. Μάλιστα. Είναι μια μοναδική εμπειρία, η οποία θα την θυμάται για μια ολόκληρη ζωή. Ήταν όνειρο της αυτή η συμμετοχή στον διαγωνισμό του συγκεκριμένου? Ή προέκυψε τυχαία? Конечно, я всегда хотела представить свою страну на Евровидении, но это никогда не было моей основной целью. Πάντα ονειρευόταν, σκεφτόταν να εκπροσωπήσει την Αρμενία στην Eurovision, απλά αυτό δεν ήταν ο στόχος της ζωής. Είναι μεγάλη τιμή. Ναι. Αλλά είναι πολύ μεγάλη τιμή. Когда предоставилась возможность, я с удовольствием ею воспользовалась и надеюсь, что не зря. Άρπαξα την ευκαιρία και ελπίζω θα πάμε πάρα πολύ καλά. Σας το ευχόμαστε. Ποιος είναι ο επόμενος προορισμός για την πρόωθηση του τραγουδιού? Следующая страна, где ты поедешь с туром? В какую страну поедешь? Москва. Στη Μόσχα. Στη Μόσχα. Στη Ρωσία. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ την Εύα και εσένα, Νταϊάννα, που ήρθατε το πρωί σήμερα στην εκπομπή μας για να πάρουμε κι εμείς μια γεύση. Μας αρέσουν βεβαίως αυτές οι συμμετοχές, να γνωρίζουμε από κοντά τους καλλιτέχνες. Αυτή η μοναδική ευκαιρία που έχουμε να τους γνωρίσουμε. Καλή επιτυχία ευχόμαστε και θα αναμένουμε το τελικό. Удачи тебе большое, Εύα. Thank you very much. Good luck. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Συνεχίζουμε την εκπομπή μας. Πολλά